Κέρκυρα. Αυτόν τον ναό θυμάμαι όσο και τον εαυτό μου. Εδώ με βάφτισαν. Αρχικά με πήγαινε εδώ η γιαγιά μου. Έπειτα άρχισα να έρχομαι και μόνος μου. Ακολουθίες, διακόσμηση, εικόνες, όλα εδώ είναι αγαπητά για μένα. Ειδικά όμως αγάπησα τον Άγιο. Δίπλα του αισθάνομαι ζεστασιά και ηρεμία στην ψυχή μου. Καμιά φορά έρχεσαι μες στην αναταραχή ή σε βασανίζει κάποια ερώτηση, μα προσκυνείς το λείψανο, προσεύχεσαι και λες «Πατέρα Σπυρίδωνα, βοήθησόν με» και αμέσως βρίσκεις την ειρήνη. Κάθε φορά όταν έρχομαι στον Άγιο με κατέχει ευλαβική έκπληξη. Τα λείψανά του δεν είναι μόνο αδιάφθαρτα, αλλά και συντηρούν την μαλακότητα του ζωντανού ανθρώπινου σώματος και έχουν μια σταθερή θερμοκρασία 36 και 6 βαθμών. Προστάτης της Μεσογείου, ο Άγιος Θαυματουργός Σπυρίδωνας, Επίσκοπος Τριμηθούντος. Ο ναός του Αγίου Σπυρίδωνος Τριμηθούντος του Θαυματουργού στο ελληνικό νησί Κέρκυρα. Αρκετές αιώνες η ιστορία του νησιού συνδέεται αχώριστα με το όνομα αυτού του Αγίου. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία τον Άγιο Σπυρίδωνα τιμούν ως και τον Άγιο Νικόλαο τον Θαυματουργό. Έγινε ο προστάτης της Κέρκυρας παρά το γεγονός ότι η πατρίδα και το μέρος που ασκήτευε ήταν το νησί της Κύπρου. Πιθανόν δικό του ήταν το θέλημα να μείνει εδώ, μακριά από την Κύπρο, που τα λείψανά του βρήκαν την ειρήνη. Ο Κύριος Γεώργιος φροντίζει εδώ την λάρνακα του Αγίου. Ο Άγιος είναι ζωντανός, είναι ολοζώντανος και για μας που εργαζόμαστε εδώ σημαίνει γαλήνη, αγάπη και ευτυχία. Προσπαθούμε να υπηρετούμε τον Άγιο όσο μπορούμε καλύτερα. Ο πατέρας μου είχε αρρωστήσει. Την παραμονή του χειρουργείου το βράδυ είδε τον Άγιο στον ύπνο του και του είπε «Νίκο, μη φοβάσαι καθόλου, εγώ θα είμαι κοντά σου, μπροστά θα πηγαίνω εγώ και πίσω θα έρχεσαι εσύ». Ο Άγιος περνούσε μέσα από σαν λίμνη, βάλτο, με λάσπη, με μπότες ψηλές, μπροστά πήγαινε εκείνος και πίσω πήγαινε ο πατέρας μου. Έκανε χειρουργείο 8,5 ώρες, οι γιατροί τον είχαν αποφασισμένο ότι δεν θα αντέξει και βγήκε από το χειρουργείο μια χαρά. Το νησί της Κέρκυρας βρίσκεται στο Ιόνιο πέλαγος. Βουνά που καλύπτονται με τα κυπαρίσια και τις ελιές, αμμώδεις όρμοι και παραλίες, απρόσιτη απότομη βράχη. Ποικιλία της αρχιτεκτονικής, βενετσιάνικα κτίρια, παλάτια στο αγγλικό ύφος, οι βυζαντινές εκκλησίες, μεσαιωνικά υποτικά κάστρα, όλα αυτά είναι η Κέρκυρα. Είναι πλούσια η ιστορία της. Το όνομά του το νησί πήρε από τη μυθική νύμφη Κέρκυρα. Σύμφωνα με το μύθο, ο Ποσειδώνας μετέφερε εδώ την αγαπημένη του, προς τιμή της οποίας ονομάστηκε και το νησί. Το νησί της Κέρκυρας βρίσκεται στο σταυροδρόμι των εμπορικών θαλασσίων δρόμων μεταξύ της Δύσης και της Ανατολής. Αυτός που στα χέρια του είχε την Κέρκυρα είχε έλεγχο πάνω στην ναυσιπλοεία της περιοχής. Επομένως, το νησί προσέλκυσε τα βλέμματα πολλών κατακτητών. Γοητεύτηκαν από την ομορφιά του. Οι Ρωμαίοι, οι Βενετοί, Γάλλοι και Άγγλοι είχαν την συμβολή τους στην ανάπτυξη του νησιού, ιδιαίτερα οι Βενετοί. 400 ολόκληρα έτη που πέρασε το νησί υπό τον έλεγχό τους δεν μπορούσαν να περάσουν χωρίς ίχνη. Το βλέπουμε στην αρχιτεκτονική, εικονογραφία, ακόμα και στη Θεία Λατρεία.
Κατά τις γιορτές και τις Κυριακές, η εκκλησιαστική χοροδία ψάλει συνοδεία μουσικού οργάνου. Πολλά βάσανα και δοκιμασίες άντεξε ο λαός της Κέρκυρας κατά τη διάρκεια της εκπληκτικής ιστορίας του. Ο Άγιος Σπυρίδωνας έγινε για τους κατοίκους του νησιού αξιόπιστη υποστήριξη και προστασία. Έχουμε την παρουσία του Αγίου, διότι όλοι οι άνθρωποι, οι κάτοικοι της Κέρκυρας, δεν φεύγουν να πάνε στη δουλειά τους εάν δεν περάσουν πρωί-πρωί από το ιερό προσκύνημα, να ανάψουν ένα κεράκι, να κάνουν την προσευχή τους, να σπαστούν τον προστάτη και πατέρα του νησιού μας και έπειτα να πάνε εν ειρήνη στις εργασίες τους. Αυτό δεν είναι από συνήθεια, αλλά μέσα από τη συνείδησή τους οι άνθρωποι αυτό το κάνουν, όπως και τα παιδιά τα οποία πηγαίνουν στο σχολείο, πρώτα θα περάσουν από τον Άγιο. Αυτό το νησί είναι το μοναδικό έδαφος της Ελλάδος, το οποίο δεν μπόρεσε να κατακτήσει η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Το 1716 η τουρκική μοίρα Στόλου πολιόρκησε την Κέρκυρα και προετοιμάστηκε για την επίθεση. Ξαφνικά στον ουρανό επάνω από το νησί εμφανίστηκε ένας γέροντας με φλογερό ξύφος στα χέρια. Οι Τούρκοι τράπηκαν σε φυγή. Στη συνέχεια έμαθαν ότι την Κέρκυρα την προστατεύει ο Ιερός Σπυρίδωνας. Και από τότε ξεκίνησε η καθιέρωση των λιτανιών του Αγίου, ο οποίος είναι ο προστάτης και έφορος του νησιού αυτού για να επιβλέπει, για να ευλογεί τον λαό, ακόμα και τα σπίτια και τα καταστήματα των ανθρώπων. Οι Κερκυραίοι τίμησαν τον Άγιο Σπυρίδωνα, δημιούργησαν μουσικές οι οποίες θα δίνανε μεγάλη τιμή στον Άγιο. Κατά το Μεσαίωνα το νησί έλαβε και δεύτερη ονομασία, Κόρυφο, από την Ακρόπολη που είχε δύο κρυφές. Από εδώ και σύγχρονο δυτικό όνομα Κόρφου. Αν και οι ντόπιοι δέχονται μόνο ένα όνομα του αγαπητού τους νησιού, την Κέρκυρα δηλαδή. Ως εστίαση της δημόσιας ζωής στο νησί εκλαμβάνεται ομώνυμη πόλη. Στο κέντρο του βρίσκεται ο ναός του Αγίου Σπυρίδωνος. Διατρέχεται από εκείνα τα χρόνια τα παλιά και είναι προστάτης Κερκύρας και για όλα τα νησιά. Είναι και άλλες εκκλησίες εδώ. Η Μητρόπολη παραδείγματος χάριν. Αλλά δεν πάω εκεί πέρα. Πολύ σπάνια έρχομαι στο Αγίου Σπυρίδωνα κάθε μέρα. Κάθε φορά όταν αλλάζουμε τα άμφια, βλέπουμε ότι είναι φορεμένα. Το ίδιο γίνεται και με τις παντόφλες στα πόδια του. Οι πατέρες μας λένε ότι ο Άγιος περπατά πολύ και παρέχει την βοήθεια. Τα παπουτσάκια που βγάζουν από τα πόδια του Αγίου Σπυρίδωνος τα διαμελίζουν σε μικρές ίνες και τα βάζουν στα μικρά πακετάκια, ώστε κάθε άνθρωπος στο νησί να μπορεί να πάρει αυτό το μικρό πακετάκι, φυλαχτό όπως το λένε, μαζί του και να το έχει στην τσάντα του, έτσι ώστε ακόμη και αυτό να μπορεί να τον βοηθάει. Αυτό το μαύρο που βλέπετε στο πρόσωπό του είναι η κάπνα και η σκόνη. Οι πατούσες του Αγίου κάτω από τα πέλματά του είναι λίγο πιο κίτρινες από το χέρι μου, λίγο πιο σκούρες από το φυσικό ανθρώπινο χρώμα. Όταν λοιπόν πιέζουμε το σώμα του Αγίου, μένει το βαθούλωμα, αλλά μετά επανέρχεται σιγά σιγά. Η θερμοκρασία του Αγίου είναι σταθερή. Είναι λίγο πιο ψυχρός από εμάς τους ανθρώπους. Πώς έγινε όμως ότι τα λείψανα τόσο διάσημου Αγίου της Κυπριακής Εκκλησίας βρέθηκαν σε αυτό το νησί? 300 χρόνια μετά την κοίμηση του Αγίου, τα λείψανά του βρίσκονταν στη Τριμηθούς, την πόλη του αρχιερατικού του Βίου. Κατά τον 7ο αιώνα ξεκίνησαν οι επιθέσεις στην Κύπρο των Σαρακινών. Προκειμένου να σωθεί το Ιερό Σώμα από τη βεβήλωση, στο τέλος του 7ου αιώνα τα λείψανα του Αγίου Σπυρίδωνος μεταφέρθηκαν στην Κωνσταντινούπολη.
Μετά την πτώση της πόλης το 1453, Έλληνας ιερέας Γρηγόριος Πολυεύκτης έσωσε τα λείψανα του Αγίου Σπυρίδωνος και της Αγίας Βασίλισσας Θεοδόρας και τα μετέφερε στην Κέρκυρα. Αυτά τα μέρη δεν κατακτήθηκαν από τους Τούρκους. Από το 1386 το νησί βρισκόταν υπό τη δικαιοδοσία της Βενετίας. 4 Δεκεμβρίου του 1577 οι ενετικές αρχές στο κέντρο της πόλεως παραχώρησαν ένα οικόπεδο για οικοδόμηση του ναού προς τιμή του Αγίου Σπυρίδωνος. Το 1589 έγιναν τα εγγένεια του ναού και μεταφέρθηκαν εκεί τα λείψανα του Αγίου. Από τότε αυτός ο ναός έγινε σπίτι του μεγάλου αυτού Αγίου. Κάποιος άνθρωπος παρεκάλεσε τον Άγιο να τον σώσει από ένα ναυάγιο. Είπε «Άγιε, σώσε με». Έτσι είδε έναν γέροντα να τον τραβάει, να τον πιάνει και να τον βγάζει έξω από τη θάλασσα και να τον σώζει. Όταν λοιπόν βγήκε στη στεριά, έτρεξε αμέσως να ευχαριστήσει τον Άγιο. Όταν όμως έφτασε στην εκκλησία, η λάρνακα του Αγίου δεν άνοιγε. Όταν έφτασε ο άνθρωπος στο ναό, τότε η λάρνακα άνοιξε και είδαν όλοι, και οι ιερείς και εκείνος και ο κόσμος, ότι στα πόδια του Αγίου υπήρχαν φύκια από τη θάλασσα. Σύμφωνα με τη μαρτυρία του Χριστοδούλου Βούλγαρη, του μεγάλου πρωτοπαπά της Κέρκυρας που έζησε κατά το 17ο αιώνα, ακόμα στην Κωνσταντινούπολη από τα λείψανα του Αγίου απομονώθηκε το δεξί χέρι. Το 1592 το χέρι στάλθηκε ως δώρο στον Πάπα Ρώμης Κλίμεντα VIII. Από τότε το ιερό ήταν στη Ρώμη, στο ναό Αγίας Μαρίας, Σάντα Μαρία Ιν Βαλιτσέλα, ενώ το Νοέμβριο του 1984, παραμονή γιορτής του Αγίου, το χέρι μεταδόθηκε στην εκκλησία της Κέρκυρας. Προστάτης της Μεσογείου, ο Άγιος Θαυματουργός Σπυρίδωνας, Επίσκοπος Τριμηθούντος. Η Κύπρος. Ο Σπυρίδωνας γεννήθηκε μετά το 270 στο τώρα κατεχόμενο χωριό Άσκια της Κύπρου, ως και ο βασιλιάς Δαβίδ της Παλαιάς Διαθήκης από τα παιδικά του χρόνια βοσκούσε πρόβατα. Αργότερα πολλοί άνθρωποι που αντιμετωπίζονταν με τον Άγιο Σπυρίδωνα εξεπλάγησαν με την απλότητά του. Ήταν ενεργό πρόσωπο, έπαιρνε δραστήρια συμμετοχή στην δημόσια ζωή. Όλοι οι κάτοικοι της περιοχής πρόσεχαν τη γνώμη του και συχνά έρχονταν για να πάρουν από τον Άγιο κάποια συμβουλή. Ο Σπυρίδωνας είχε μια συνήθεια να διαιρεί την ετήσια σοδιά σε 3 μέρη. Το ένα μοίραζε σε φτωχούς και άστεγους, άλλο έδινε ως δάνειο χωρίς κέρδος και από το τρίτο ζούσε ο ίδιος. Προσωπικά όμως δεν έδινε και δεν έπαιρνε πίσω, αλλά έδειχνε απλώς την αποθήκη και άφηνε τους ανθρώπους να παίρνουν και να επιστρέφουν τα τρόφιμα μόνοι τους. Πάρα πολλοί κόσμος που έχει προβλήματα οικονομικά έχει πάει στον Άγιο, τον έχει παρακαλέσει και ως εκ θαύματος βρίσκονται λύσεις. Όταν ήρθε η ώρα, ο Σπυρίδωνας νυμφεύτηκε ευσεβή σύζυγο και απέκτησε μια κόρη, την Ειρήνη. Αλλά δεν ήταν μακρύ η οικογενειακή του ευτυχία. Σύντομα η αγαπητή σύζυγός του πέθανε. Ο Σπυρίδωνας που έχασε στενό και αγαπητό πρόσωπο, κλειδώθηκε στον εαυτό του και σχεδόν σταμάτησε να συναναστρέφεται με τους φίλους. Κατά τη διοίκηση του αυτοκράτορα Κωνσταντίνου, όταν χείρεψε η επισκοπή Τριμηθούντος στην Κύπρο,
Διαβοής λαός και κλήρος εξέλεξαν τον Σπυρίδωνα επίσκοπο. Οι ιστορικοί και ο βίος του Αγίου βεβαιώνουν ότι συμμετείχε στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο που έγινε το 325 στη Νίκαια της Ηθινίας. Κατά τη Σύνοδο οι Άγιοι Πατέρες πολέμησαν για σωστή κατανόηση διδασκαλίας περί της Αγίας Τριάδος και κατατρόπωσαν τους Αριανούς που δεν δέχονταν τη Θεία Ουσία του Χριστού. Σύμφωνα με την παράδοση, ο Άγιος Σπυρίδωνας, όταν ευρέθηκε στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, με ένα θαυμαστό τρόπο υποστήριξε το Ορθόδοξο δόγμα. Ο ίδιος απέδειξε ότι κρατώντας στα χέρια του ένα κεραμίδι, την ίδια στιγμή το κεραμίδι διαλύθηκε. Και τι έγινε? Το χώμα από το οποίο αποτελείται το κεραμίδι έπεσε στη γη και το νερό και φωτιά ανέβηκε προς τα πάνω. Που αυτό σημαίνει ότι από αυτά τα τρία συστατικά στοιχεία έγινε το κεραμίδι. Το νερό με το χώμα έγινε η λάσπη και η φωτιά το έψισε. Που η Αγία Τριάδα, ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιον Πνεύμα, που αποτελούν ταυτόχρονα, είναι τρία πρόσωπα και αποτελούν μία μονάδα. Όταν ο Σπυρίδωνας επιστρέφτηκε από τη Σύνοδο στη Νίκαια, τον βρήκε τρομερή είδηση. Πέθανε η μοναδική του κόρη Ειρήνη. Μεγάλος ήταν ο καημός του πατέρα. Η πρόωρα εκδημούσα σύζυγος και τώρα και το αγαπητό τέκνο, το οποίο τόσο πολύ αγαπούσε. Δεν ξέρουμε τι πόνους άντεξε ο Σπυρίδωνας με την απώλεια των στενών του. Μπορούμε μόνο να υποθέσουμε ότι παρά την ελπίδα και την πίστη στη Θεία Πρόνοια, δεν ήταν εύκολο να αντέξει το θάνατο της κόρης του. Βαριές δοκιμές που υπέστη ο Άγιος ατσάλωσαν την ψυχή και ενίσχυσαν την πίστη του. Άρχισε ακόμα με πιο μεγάλο ζήλο να βοηθάει τους πάσχοντες. Μόνο εκείνος που υπέφερε ο ίδιος μπορεί να καταλάβει τα βάσανα και τις ανάγκες των γύρω του. Για την ευσεβή ζωή και την αγάπη προς τους πλησίους, ο Κύριος κόσμησε τον Σπυρίδωνα με το χάρισμα θαυματουργίας και διορατικότητας. Ο Άγιος επανειλημμένα έσωζε τους κατοίκους της Κύπρου από την ξηρασία, θεράπευε τους ασθενείς, ακόμα και τον αυτοκράτορα Κωνσταντιο. Κατόπιν των ευχών του πραγματοποιήθηκαν πολλά μεγάλα και λαμπρά θαύματα. Στις 12 Δεκεμβρίου που εόρταζε ο Άγιος Σπυρίδωνας, φεύγοντας από ένα χωριό εδώ κοντά και ερχόμενος προς την πόλη, με εμβόλισε ένα αυτοκίνητο με δεν ξέρω 100 τόσα χιλιόμετρα στο δρόμο και έκανε το δικό μου αυτοκίνητο τελείως ρημάδια. Και μέσα από αυτά τα σίδερα εγώ βγήκα ζωντανός. Μόνο με αυτό το τραύμα που βλέπετε εδώ. Ήταν η ημέρα του Αγίου και είναι πραγματικό θαύμα, γιατί βγήκα μέσα από σίδερα. Είναι δυνατός, πραγματικός ο Άγιος ο Σπυρίδωνας. Εκεί πάω τώρα. Από το γόνατο ως και εδώ πίσω είχα σίδερο. Είχα πέσει από το ποδήλατο. Έπεσα επειδή ήπια λίγο κρασί, δεν την άκουσα τη γυναίκα μου και βράδυ ξεκίνησα να πάω πάνω στην καρίτσα. Και έκανα τρακ με ένα αυτοκίνητο. Τώρα όμως είμαι καλά, χάριν του Αγίου. Νωρίτερα βλασθημούσα πολύ, τώρα όμως μετά από ένα θαύμα πηγαίνω συχνά στην εκκλησία. Μια φορά στην Κύπρο για πολύ καιρό δεν είχε βροχή. Χάθηκε όλη η βλάστηση και όλη η σοδιά. Στο νησί άρχισε η πείνα. Οι άνθρωποι έπεσαν σε απόγνωση. Βλέποντας τα βάσανα των συμπατριωτών, ο Άγιος απευθύνθηκε στον Θεό με την ένθερμη προσευχή και ακούστηκε η προσευχή του. Αρκετές ημέρες στην Κύπρο έβρεξε, ηγυποτίστηκε και αποκαταστάθηκαν οι ξηρές πηγές. Έπειτα με την προσευχή του Σπυρίδωνα η βροχή έπαυσε. Ο Άγιος σκληρά τηρούσε την αρχή της παινίας και απαιτούσε το ίδιο και από τους κληρικούς. Στους υπόλοιπους ανθρώπους ήταν πολύ μαλακός και βοηθούσε όχι μόνο τους φτωχούς, αλλά και τους μη επιτυχείς εμπόρους. Σε τέτοιες περιπτώσεις ποτέ δεν έπαιρνε ποσοστά στα δάνεια και αυστηρός νουθετούσε εκείνους που προσπαθούσαν για το φαύλο εμπλουτισμό. Ένας έμπορος επανειλημμένα δανειζόταν από τον Σπυρίδωνα. Εν τω μεταξύ ο Άγιος δεν παρακολουθούσε πότε και πώς από το χρέος επιστρέφει αυτός.
Συχνά έδειχνε με το χέρι την κατσιτίνα λέγοντας «Πάρε όσο χρειάζεσαι». Έτσι ο έμπορος δανειζόταν με την ευλογία του Αγίου και επέστρεφε το δάνειό του. Ήταν ευτυχής που δεν έχει ανάγκη να επιστρέφει τα ποσοστά από το δάνειο και τα πράγματά του πήγαιναν πολύ καλά. Μέχρι τη στιγμή που μες στην καρδιά του ορίμασε μια ιδιωτελή σκέψη να μην επιστρέψει τα χρήματα. Ούτως ή άλλως, ο Σπυρίδωνας δεν βλέπει πόσο βάζω μες στην κασετίνα, σκέφτηκε ο έμπορος. Όταν ήρθε η ώρα να επιστραφούν τα χρήματα, είπε στον Άγιο ότι το έκανε και δεν έχει χρέος πια. Μετά από αυτό ο έμπορος έχασε εντελώς όλα τα κέρδη του και έγινε άπορος. Τόλμησε πάλι να έρθει στον Σπυρίδωνα για να πάρει το δάνειο όπως συνήθισε. Όταν άνοιξε όμως την κασετίνα, είδε ότι δεν έχει χρήματα μέσα. Εάν επίστρεψες στο χρυσό, βρίσκεται εκεί που το έβαλες. Ενώ αν άφησες τα χρήματα για τον εαυτό σου, γιατί τότε τα ψάχνεις μέσα στην κασετίνα? Ευγενώς ερώτησε ο Άγιος τον απατεώνα. Ο άπλιστος έμπορος εξαπατήθηκε και έγινε φτωχός. Σεμνός ο Σπυρίδωνας συγχώρησε τον άτυχο και τον άφησε να φύγει εν ειρήνη. Ο έμπορος όλη τη ζωή θυμότανε το μάθημα, έγινε τίμιος και σύντομα έφτασε στις προηγούμενες επιτυχίες. Ο Άγιος Σπυρίδωνας εισήχθη στην εκκλησιαστική ιστορία ως Άγιος, ο οποίος έκανε πολλά λαμπρά θαύματα. Ειδικά βοηθάει στα καθημερινά και οικονομικά προβλήματα. Δεν λέω για παραπανήσια. Λέω για αυτά που μας χρειάζονται. Γιατί προσωπικά δεν θέλω παραπανήσια. Μου δίνει αυτά που μου χρειάζονται για να μπορώ να ζω ευπρεπώς. Αυτό το μαγαζί είναι πάρα πολλά χρόνια εδώ στην Κέρκυρα. Συμπληρώνει περίπου τα 40 χρόνια. 40-60 χρόνια. Αυτή η περιοχή εδώ γενικώς και γενικώς όλη η Κέρκυρα, τον Άγιο Σπυρίδωνα τον έχουμε πάρα πολύ θαυματουργό και γνωρίζουμε ότι μας προστατεύει από πάρα πολλά. Ο Άγιος Σπυρίδωνας βρέθηκε στο νησί και έκανε αρκετά θαύματα, τα οποία τα γνωρίζουν παγκοσμίως τα θαύματα του Αγίου Σπυρίδωνος. Αλλά και τώρα καθημερινώς ακούμε τον κόσμο, κάποιος που παρακάλεσε γιατί δεν μπορούσε να κάνει παιδί, κάποιος που ήταν πολύ άρρωστος και έγινε καλά. Ο Άγιος Σπυρίδωνας είναι κάθε μέρα κοντά μας και πιστεύουμε πάρα πολύ. Μέχρι το τέλος της ζωής του, ο Άγιος Σπυρίδωνας φορούσε ένα απλό σκούφο από κλαδιά φοινίκων, όπως συνήθιζαν να φορούν οι βοσκοί. Με αυτό το σκούφο εμφανίζεται στην Ορθόδοξη εικονογραφία. Ο Άγιος έζησε μια μακρύ πλήρη πειρασμών ζωή και 12 Δεκεμβρίου στην ηλικία 78 ετών αποβίωσε. Το ιερό του σώμα θαύτηκε στο ναό των Αγίων Αποστόλων στην Κομόπολη με το όνομα Τριμηθούς ή αλλιώς Τρεμετουσιά. Αργότερα σε αυτό το μέρος δημιουργήθηκε μοναστήρι στο όνομά του. Η Τρεμετουσιά βρίσκεται σχετικά κοντά στην πρωτεύουσα της Κύπρου, τη Λευκοσία. Το χωριό βρίσκεται υπό τουρκική κατοχή, κατεστραμμένη είναι η Ιερά Μονή Αγίου Σπυρίδωνος και μόνο το όνομα υπενθυμίσει για την αξία αυτής της τοποθεσίας. Και μετά το θάνατο αυτού του μεγάλου ανθρώπου του Θεού, ο Κύριος μετά τις προσευχές του κάνει μεγάλα και λαμπρά θαύματα. Ειδικά αισθάνθηκαν την βοήθεια του Αγίου Σπυρίδωνος οι κάτοικοι της Κέρκυρας. 4 φορές έσωσε το νησί από τις καταστροφές, 2 φορές από την Πανούκλα, 1 φορά από την πείνα και ακόμα 1 φορά από τους Τούρκους κατακτητές. Ο Άγιος μας καθημερινά έχουμε τόσες μαρτυρίες που επισκέπτεται αρρώστους, καρκινοπαθείς και έχουν θεραπευτεί πολλοί καρκινοπαθείς. Έχουμε άλλου είδους αρρώστους και κυρίως φτωχούς ανθρώπους οι οποίοι ανατρέχουν και τον παρακαλούν και αμέσως επιλύεται το οποιοδήποτε πρόβλημα που πηγαίνουν για να ζητήσουν από τον Άγιο τη βοήθεια. Έχω ακούσει ότι έχουν γίνει πολλά θαύματα και μάλιστα με ένα παιδί από την Ρωσία. Ήτανε μέχρι 50 χρονών στο καρότσι και ήρθε πέρσι και μετά από 2 μήνες ξαναήρθε και περπατάει το παιδί. Όποιος έρχεται εδώ προσεύχεται και αν υπάρχει έστω και λίγη πίστη μέσα στην καρδιά του, ο Άγιος οπωσδήποτε βοηθάει. Κάθε μέρα μιλάω μαζί του για τις ειδήσεις, για το καιρό, για τη συγκομιδή, για όλα αυτά που με πονάνε. Συμβαίνει και παραπονιέμαι για κάποιον. Ακούει τα πάντα. Τίποτα δεν μένει χωρίς την προσοχή του.
Ζωή εδώ στα νησιά μας έχει ειρηνική και ήσυχη ροή κάτω από την προστασία του. Πιστεύω ότι σε αυτήν την υπακοή με επέλεξε ο ίδιος ο Άγιος Σπυρίδωνας και του είμαι απέραντα ευγνώμων. Το νησί της Κέρκυρας είναι ένα έδαφος της αυθονίας, γωνία της γραφικής φύσης, μια θέση που επίλεξε ο Άγιος Θαυματουργός Σπυρίδωνας. Είναι εξίσου κοντά σε όλους, έχοντας τη χάρη από τον Θεό να ακούει όλες τις προσευχές, όλες τις αιτήσεις για την ενίσχυση από όλες τις γωνίες του κόσμου.